Εντάξει, αλλά 21 ήδη έχουν γραφτεί. Μόλις σε είπατε καλημέρα. Παρακαλώ. Τι είπατε, κυρία Ραχίλ? Κυρία Μακρύ, τι είπατε? Μην κάνετε διάλογο, σας παρακαλώ. Κυρία Μακρύ, σας παρακαλώ. Κυρία Μακρύ. Κυρία Μακρύ. Δεν παραβιάζετε. Σας παρακαλώ όλους από κάτω. Κάντε ησυχία, μιλάει ο εισηγητής. Μιλάει ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ. Σας παρακαλώ πολύ. Στη διαδικασία των επιτροπών, στην ουσία επιλέγει ο πρόεδρος ποιος θα μιλήσει πρώτος, γιατί είναι με την ανάταση ισχυρός. Μην τρελαθούμε τώρα. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω το εξής για να μπορέσουμε έτσι και να ηρεμήσουμε. Υπάρχει το εξής ζήτημα και πραγματικά καταλαβαίνω τον Υπουργό προηγουμένως, γιατί ακούω ένα βόμβο, τίποτε άλλο δεν ακούω, και αν είναι δυνατόν να κλειστούν τα μικρόφωνα. Υπάρχει ένα ζήτημα που μας αφορά. Η δυναμική κάθε φορά και το στάτους της συζήτησης μας φέρνει μπροστά σε ένα κίνδυνο να αποστούμε από την πραγματικότητα και τις ανάγκες της. Και θέλω να παρακαλέσω όλους τους βουλευτές, άντρες και γυναίκες, να σκέφτονται πολύ περισσότερο το ποια είναι η πραγματικότητα στην κοινωνία, στην Ευρώπη και όχι μόνο στην ανταλλαγή των επιχειρημάτων, βεβαίως όσους έχουν κάθε δικαίωμα να το κάνουν. Δεύτερο, έχει μια σημασία, κύριε Υπουργέ, κύριε Υπουργή, να υπάρξει αυτή η διαδικασία, αλλά να το κάνουμε, και το λέω από τα πριν, μην το ξεχάσω, με έναν τρόπο ισότητας των βαρών. Και το λέω σε σχέση με το γεγονός ότι στη σελίδα 2 της πρότασης... Σας παρακαλώ, συγγνώμη κύριε Βίζα, κάντε λίγο ησυχία, σεβαστείτε σας παρακαλώ τον ομιλητή. Στην αρχή των ζητημάτων της φορολογίας, στα φορολογικά μέτρα στο άρθρο 2, στο σημείο Β και στο σημείο της αλλαγής του ΙΒ, με κάποιο τρόπο διευρύνεται η φορολογική βάση. Δεν θα ήταν καθόλου καλό να γίνει στην υγεία, γίνεται στην εκπαίδευση, αλλά διευρύνεται μόνο κατά τα φροντιστήρια και τα κέντρα ξένων γλωσσών και δεν συμπεριλαμβάνονται τα ιδιωτικά σχολεία. Αν είναι να το κάνουμε για όλη την ιδιωτική εκπαίδευση. Αυτό είναι το ζήτημα που βάζω. Δεν βάζω ζήτημα εξαίρεσης, βάζω το ζήτημα να μην υπάρχει διάκριση, η οποία συνήθως είναι διάκριση των μικρών και των μεγάλων. Αυτό είναι το ένα ζήτημα. Δεύτερο ζήτημα. Δεν έχω σαν στόχο να κάνω μια τοποθέτηση η οποία θα απορασπίζεται. Είναι πολλωστή φορά που λέω ότι θα πρέπει να σεβαστείτε τον ομιλητή. Επιτέλους, κάντε ησυχία. Όποιος θέλει να μιλήσει, να βγει έξω. Δεν φταίει πρόεδρος. Πάντως πρέπει να το οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε αυτό. Αλλά πρέπει να είναι ανοιχτά κάποια μικρόφωνα. Λέω λοιπόν ότι δεν έχω σαν στόχο να υπερασπιστώ ή να πω πόσο καλό είναι ένα νομοσχέδιο που περιέχει σε 2 άρθρα τη συμφωνία και προαπαιτούμενα μέτρα που την ακολουθούν. Μέτρα με βάρη και για την ίδια την κοινωνία. Είναι μια συμφωνία δύσκολη. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός την αποκάλεσε μια συμφωνία προϊόν συμβιβασμού και εκβιασμών. Όλοι γνωρίζουμε τη συγκυρία, όλοι γνωρίζουμε τις πιέσεις και τους εκβιασμούς μέσα στην οποία έγινε. Θέλω λοιπόν να μην υπερασπιστώ το ίδιο το νομοσχέδιο, αλλά την ανάγκη της ψήφισής του. Πριν όμως από αυτό, θέλω να τονίσω πως η προσπάθεια που καταβάλλεται έξωθεν και έσωθεν, ώστε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ανεξαρτήτων Ελλήνων να είναι μια παρένθεση, δεν έχει σταματήσει. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι από την προηγούμενη κατάσταση, εκείνο στο οποίο επικεντρώνονται όλοι εναντίον είναι το δημοψήφισμα. Όχι το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος μόνο, αλλά και το ίδιο το δημοψήφισμα. Δηλαδή είναι η δημοκρατία. Είναι η διαδικασία που ο λαός μπορεί να εκφράζει τη βούλησή του και τη θέλησή του. Και δεν το λένε μόνο εσωτερικά, το λένε και εξωτερικά και μάλιστα με το πιο αποτρόπαιο τρόπο. Ότι το δημοψήφισμα έφυγε, η δημοκρατία έφταιγε για το επίπεδο της συμφωνίας. Σε αυτό νομίζω ότι πρέπει να αντιταχθούμε.
αλλά το βλέπει κανένας και από τις δηλώσεις εκείνων των αξιωματούχων που και από πριν πίεζαν και απελούσαν. Δημιουργούσαν χρηματοπιστωτική ασφυξία, ομιλούσαν πριν Brexit, έσπρωχναν και προς χρεοκοπία της χώρας, αφού βεβαίως πριν είχαν χρεοκοπήσει και φτωχοποιήσει το λαό μας. Το βλέπει όμως ακόμα και από την ίδια την προσπάθεια του συστήματος οικονομικού και μηδιακού. Οι ίδιοι άνθρωποι, τα ίδια συμφέροντα που πριν λίγες μέρες φώναζαν συμφωνία και ό,τι να είναι, σήμερα καμώνονται τους ενοχλημένους από μια σειρά μέτρα, πραγματικά βαριά, τα επισημαίνουν και τα υπερτονίζουν και διερωτώνται, μα είναι δυνατόν η κυβέρνηση να υπογράφει μια τέτοια συμφωνία? Περίπου 100 χρόνια πριν, η ίδια συζήτηση είχε ξαναγίνει. Τότε η εντός αριστεράς κριτική είχε καταλήξει στο θεωρητικό συμπέρασμα πως σε συνθήκες καπιταλισμού η αριστερά μπορεί να είναι μόνο αντιπολίτευση. Η απάντηση και τότε και τώρα είναι ίδια. Η αριστερά δεν μπορεί να γυρνά την πλάτη στη δύναμη που της δίνει η κοινωνία επειδή εκτιμά πως δεν έχει οριμάσει επαρκώς ο υποκειμενικός παράγοντας, δηλαδή το επίπεδο της κοινωνικής συνείδησης. Αντίθετα, πρέπει να ανταποκρίνεται στο καθήκον της συγκυρίας ώστε να βοηθά να ανεβαίνει η κοινωνική συνειδητότητα. Και ας απαντήσουμε καθαρά πως η διακυβέρνηση της αριστεράς δεν είναι μια παρένθεση, δεν είναι μια παραξενιά της περίοδου, αλλά το νέο μονοπάτι της ιστορίας. Το 2010, το 2011, το 2012 υπήρχαν συνεχώς βέβαια μειούμενες πολλαπλές εναλλακτικές επιλογές. Συνειδητά τότε επιλέχθηκε ο δρόμος της πανευρωπαϊκής κοινωνικής λιτότητας με πειραματόζωο τη χώρα μας. Η κατάσταση του 2015 είναι προϊόν αυτών των επιλογών. Οι προτάσεις που αποδέχτηκε τελικά η ελληνική πλευρά και αποτυπώνονται στο σχέδιο νόμου θέτουν πραγματικά σκληρά διλήμματα στα οποία είχε η ομάδα διαπραγμάτευσης και η ελληνική κυβέρνηση να απαντήσει. Η δύσκολη απόφαση με την οποία συμβιβαστήκαμε στη Σύνοδο Κορυφής είναι βέβαια το πρώτο βήμα που αποτρέπει το σχέδιο χρηματοπιστωτικής ασφυξίας, κατάρρευση των τραπεζών και εξαέρωσης του μόχθου του ελληνικού λαού. Πρέπει να τονίσω πως η προσπάθεια χρηματοπιστωτικής ευστάθειας δεν αποκλείει εκ των προτέρων τον κίνδυνο της νέας οικονομικής ασφυξίας. Η πορεία είναι μπροστά και ο ελληνικός λαός και η κυβέρνηση πρέπει να συνεχίσουν να δίνουν μάχες, να αποκρούν εκβιασμούς και προσπάθειες ασφυξίας μέσω οικονομικών πραξικοπημάτων, όχι μόνο στα λόγια, αλλά και στην πράξη. Σήμερα έχουμε και νέες προϋποθέσεις, νέες δυσκολίες και νέες δυνατότητες. Έχουμε κινητοποιήσει υπέρ μας την παγκόσμια κοινή γνώμη. Φέραμε στο προσκήνιο το αίτημα της δημοκρατίας, της αλληλεγγύης, της οικονομικής και κοινωνικής σύγκλησης με βάση την εξυπηρέτηση των βασικών κοινωνικών αναγκών. Δημιουργήσαμε νέες συμμαχίες, έστω και πρόσκαιρες. Βάλαμε στο τραπέζι το ζήτημα του χρέους και των χρεών όλης της Ευρώπης. Πετύχαμε την αναγνώριση της πανευρωπαϊκής διάστασής του και της ανάγκης ολοκλήρωσης σχεδίου που θα το χαρακτηρίσει μη βιώσιμο σε μια πορεία που θα το καταστήσει βιώσιμο. Ενεργοποιούμε τη σχετική ευρωπαϊκή οδηγία που διασφαλίζει από το ευρωσύστημα της καταθέσεις των 100.000 ευρώ. Όλα αυτά ούτε ικανοποιητικά είναι, ούτε φτάνουν. Χρειαζόμαστε και επιδιώκουμε χρόνο και χώρο και θέλουμε να αξιοποιήσουμε το χώρο και το χρόνο. Η χώρα μας έχει και πρέπει να αξιοποιήσει τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα στον αγροτοδιατροφικό τομέα, στον τουρισμό, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, στην ναυτιλία, την ναυπηγεία, τον κατασκευαστικό τομέα, την εκπαίδευση και τον πολιτισμό. Η χώρα μας χρειάζεται να επικεντρώνεται και εκεί να επικεντρώνεται και η πολιτική της ηγεσία όλο και πιο πολύ στην ανάδειξη των δημιουργικών δυνάμεων της, το ανθρώπινο της κεφάλαιο. Να επικεντρώνεται στην αναδιανομή βαρών και κερδών υπέρ των αδυνάτων. Χρειάζομαστε και πρέπει να έχουμε σχέδιο και δουλειά για την υλοποίησή τους και χρειαζόμαστε διαδικασίες κοινωνικής συνένεσης. Για το σκοπό αυτό βάζουμε μπροστά τρεις ανασυγκροτήσεις σε μια ενιαία διαδικασία παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας.
την ανασυγκρότηση του δημόσιου τομέα ώστε να είναι κοινωνικά δημιουργικός και οικονομικά αποτελεσματικός, την ανασυγκρότηση του ιδιωτικού τομέα ώστε να εντάσσεται δημιουργικά στον εθνικό και ευρωπαϊκό σχεδιασμό και τη νέα συγκρότηση του κοινωνικού τομέα της οικονομίας που δειλά ανάδειξε το δημιουργικό του χαρακτήρα στα 5 χρόνια της μνημονιακής πολιτικής, κύρια ως αλληλεγγύη, αλλά που πρέπει να μεταλλαχθεί σε οικονομικό εργαλείο προς το συμφέρον της κοινωνίας. Και όλα αυτά βέβαια χρειάζεται να γίνονται σε συνθήκες ανασυγκρότησης της δημοκρατίας και της κοινωνικής συνοχής. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, είναι σαφές πως αυτές τις ιστορικές στιγμές καθένας και καθεμιά στέκεται απέναντι στον καθρέφτη της προσωπικής του ζωής και της μεγάλης ή μικρότερης ιστορίας του. Αλλά δεν στέκεται μόνο απέναντι σε αυτό. Στέκεται και απέναντι στην πραγματικότητα των αναγκών και της ιστορικής πορείας του λαού, της χώρας και της Ευρώπης. Στις μάχες και στη ζωή υπάρχουν νίκες, υπάρχουν ελιγμοί, υπάρχουν και υποχωρήσεις. Υπάρχουν βέβαια αυτά όταν μένεις ζωντανός και σε δράση. Και όταν είσαι ζωντανός και σε δράση, επιτρέπεται να υποχωρήσεις, μερικές φορές και να πέσεις, επιβάλλεται όμως να σηκωθείς. Ευχαριστούμε τον κύριο Βίτσα. Το λόγο έχει ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Ταϊκούρας, για 8 λεπτά. Με ανοχή. Ήδη στα πρώτα 4 λεπτά να σας ενημερώσω ότι είχαν γραφτεί 81 συνάδελφοι και συναδέλφισσες.